Μέρα με τη μέρα, ώρα, δάνειο θα πάει αυτή η χώρα από εδώ και στο εξής. Σας το λέω γιατί μετά από τα πόδια. Η προσφυγή στη βοήθεια είναι θέμα ημερών, αν όχι και ωρών, και είτε το θέλουμε είτε όχι, η χώρα θα απορριφθεί πλέον υπό την καθοδήγηση, υπό την εποπτεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Οι κερδοσκόποι μας οδηγούν στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, δηλαδή στην Ευρώπη με ολίγων Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, μάλλον στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο με ολίγη Ευρώπη. Διότι, ξέρεις, να μην έχεις να βρεις, ποιους θα βρίσουμε, τους νομισματικοποιανούς, δεν υπάρχουν. Βρίζαμε τους Γερμανούς τώρα, ποιους θα βρίσουμε. Νομισματικοποιανούς δεν υπάρχουν ένας. Οι κερδοσκόποι του εξωτερικού, σε συνεργασία με τους κερδοσκόπους του εσωτερικού, τους διαχρονικούς κερδοσκόπους, μας στάσαν εκεί. Από εκεί που πριν λίγο το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ήταν η ίστατη λύση και δεν θέλαμε να τα αποφύγουμε για να πάμε αυτό και θα κάνουμε αν τυχόν ξαφνικά. Θα αρχίσει τώρα η προπαγάνδα η καλή μέχρι που να μας το φέρουν. Για να καταλάβουμε τη διαφορά, αν βγαίναμε αύριο στις αγορές, αν υποθέσουμε ότι δεν πέφτουν τα spread, η προσδοκία είναι να πέσουν, θα δανεισόμασταν με 7,5% επιτόκιο. Βεβαίως, θα ήταν πάνω από 7% το επιτόκιο. Τώρα η κυβέρνηση ξεκαθαρίζει ότι δεν σκοπεύει να χρησιμοποιήσει το μηχανισμό, θα παρακολουθήσει τις αγορές. Ανώτατος τέλεχος του Οικονομικού Επιτελείου μας έλεγε ότι θα έχει πολύ ενδιαφέρον να δούμε πώς θα αντιδράσουν οι αγορές. Το δεύτερο πλέον έγινε σαφέστατο. Να δούμε τώρα αν οι αγορές δίνουν ιδιαίτερη. Ώρες το κρατήσανε. Για να καταλάβουμε τη διαφορά, αν βγαίναμε αύριο στις αγορές, αν υποθέσουμε ότι δεν πέφτουν τα spread, η προσδοκία είναι να πέσουν, θα δανεισόμασταν με 7,5% επιτόκιο. Ενώ τώρα θα πάμε με φτηνότερο. Να υπενθυμίσει λοιπόν αυτός ότι είναι φτηνότερα. Το ξέρουμε, κύριε Διαστρεβλάκη, ότι είναι φτηνότερο το επιτόκιο στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, αλλά έχει κάποιο λόγο που είναι φτηνότερο. Και αν ήταν τόσο καλό, θα πηγαίναμε την αρχή. Δεν θα βασανιζόμασταν τόσο πολύ να πάμε να υποστούμε τα χειρότερα για να πάμε στο καλύτερο αργότερα. Δεν θέλαμε να ζήσουμε το χειρότερο αυτό που ζήσαμε. Ούτε αυτό που θα ζήσουμε. Δεν ήμασταν ηλίθιοι να βλέπουμε τη χώρα να χρεοκοπεί και να μην πηγαίναμε στο φθηνότερο. Δεν ήμασταν. Παρεπιπτόντως, κύριε Διαστρεβλάκη, δεν ξέρω αν βλέπεις και άλλα κανάλια. Η κυβέρνηση που τους έβαλε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στην Ουγγαρία πήγε να δει, τιμωρήθηκε στους σοσιαλιστές. Οι Ούγγροι τιμώρησαν τους σοσιαλιστές για την καταστροφική, όπως αποδείχθηκε, η οικονομική πολιτική τους και την προσφυγή στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Τους διαλύσανε, τελειώσανε. Δεν εκτίμησαν οι Ουγγρικοί τα χαμηλά επιτόκια του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Οι αγορές όμως πιέζουν όταν υπάρχει αδύναμη κυβέρνηση. Όταν υπάρχει εσωτερική σύγκριση στη χώρα. Όταν υπάρχουν άλλες δηλώσεις τη μία μέρα, άλλες την άλλη. Γιατί από την αρχή δεν υπήρξε μία γραμμή. Καθένα στην κυβέρνηση έχει το μακρύ του και το κοντό του. Σωρία λαθών, κυρία μου, πραγματοποιήθηκαν μέσα σε ελάχιστους μήνες διακυβέρνησης. Η Νέα Δημοκρατία φταίει απόλυτα για το χρέος που παρέδωσε και το Πασόκ φταίει απόλυτα για την κακή διαχείριση της κρίσης αυτής που έχουμε φτάσει εδώ, ασχέτως τι λένε τα κανάλια και πώς θα αλλάζουν. Το παιχνίδι που πήγε να παίξει ο Γιώργος με τον άλλο Γιώργο Καρατζαφέρη του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και τώρα παριστάνω ότι δεν είναι φίλοι και σαν είδε τα σκούρα λάκησε ο Κολοτούμπας, δώστε εδώ να δεις. Και βεβαίως μπαμπούλας είναι και δεν είμαι αυτός που θα πω ότι είναι η καλύτερη λύση. Και εσύ την έλεγες, δεν την έλεγες εσύ. Δεν είσαι εσύ αυτός, εσύ είσαι αυτός. Κολοτούμπα, Κολοτούμπα. Κολοτούμπα και ο αδερφός του, ο πολιτικός αδερφός του, ο κ. Πάγκαλος, η αδερφή Κολοτούμπα, όπως είναι η αδερφή Κατσάμπα. Σε τι συνίσταται αυτή η δαιμονοποίηση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου? Εσείς το δαιμονοποιήσατε, εσείς το δαιμονοποιήσατε. Εσείς από την αρχή απειλούσατε στη Γερμανία ότι θα πάμε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και όταν καταλάβατε ότι τον πήρατε, αρχίσατε άλλα. Μετά δεν καταλάβανε οι Γερμανοί, δεν καταλάβανε. Εμείς από μόνοι μας ξεκινήσαμε. Κυρία μου, πρώτη φορά στην ιστορία της Ελλάδας θα έρθει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και αυτό είναι μια πολύ δυσάρεστη εξέλιξη. Μόνο κάποιοι δημοσιογράφοι ανασέρουν, οι οποίοι φαίνεται ζουν σε άλλη χώρα, ζουν στα τηλέφωνα με τις πληροφορίες που έχουν από τους υπουργούς. Δεν σηκώνουν τηλέφωνο να μιλήσουμε σπίτια, με κόσμο. Όταν μιλάς όλη μέρα με υπουργούς, έχεις πάθει virtual reality. Πάρε ένα τηλέφωνο λοιπόν, σε όλους αυτούς να δούμε τι μπορούν να σου πούνε, για δες πώς είναι εκεί. 222.655 θέσεις εργασίας χάθηκαν μέσα σε ένα χρόνο. Σε ένα χρόνο χάθηκαν 220.000 θέσεις εργασίας. Για πάλι λοιπόν και ρώτα τους, πώς νιώθουν αυτές τις εξελίξεις. Είπε ο Γιώργος ότι τα δύσκολα περάσαν και κτηνάχθηκαν τα spreads την άλλη μέρα. Βέβαια τώρα πέσανε λίγο, αλλά μέχρι να χαρούμε η Γερμανία είδες ξαναστείλω στα πόδια και έτσι θα μας πάνε. Μία μπρος, μία κρύο, μία ζεστό, μία ζεστό. Το δίκτυο ασφαλείας πήρε συγκεκριμένη μορφή. Συγκεκριμένη. Ώρα να πέσουμε λοιπόν, αφού έχουμε και δίκτυο. Δώσε. Αυτό είναι το δίκτυο ασφαλείας. Εδώ στα τσαντήρια όλα θα τα δείχνουμε, όλα θα τα λέμε, θα γελάμε και θα κλαίμε, έτσι γιατί είμαστε τσαντριώτες και μας αρέσει. Δεν μπορεί, κυρία μου, η προπαγάνδα να πείσει κανέναν του κυρίου Διαστρεβλάκη και των Διαστρεβλάκηδων. Δεν πάνε να πάνε τα παιδάκια που πήγαν
Να είναι καλά. Ακόμα και στη Βουλή είναι τα αποδειχτεί και ο Σπετσάνικος που σπάστα τον κουμπαράτσο και δώσαν 10 ευρώ στο Ταμείο Στήριξης. Και τα αποδέχτηκε και ο κ. Σπετσάνικος, συγκινημένος, τους έδειξε τη Βουλή. Των δύο παιδιών συγκίνησε και τον πρόεδρο της Βουλής. Βέβαια, συγκινήθηκε πολύ. Τους παραχώρησε για λίγο. Παίξτε όμως και το άλλο το βίντεο να δούμε τι πήγαινε τα παιδάκια όταν πήγαν στην τράπεζα. Είναι η πρώτη συμβολική πράξη, φίλες και φίλοι. Έτσι μας είπαν και στην τράπεζα ότι είμαστε οι πρώτοι, λέει, δεν έχει ξαναπάει κανείς. Δεν έχει πάει κανείς. Κανένας. Εμφανιστήκαν δύο παιδιά με ένα κουμπαρά 20 ευρώ. Είστε οι πρώτοι. Έχει γίνει το Πασόκ με τα συγχωρήσεως η Θάτσερ η σοσιαλίστρια. Κόβει μισθούς, κόβει επιδόματα και δεν θα σου δώσουν και από το ειστέρημά τους. Γι' αυτό που εσείς, όχι εσείς προσωπικά κύριε Παπαδέο, γι' αυτό που εσείς δημιουργήσατε. Για το χρέος το δικό σας. Γιατί αν εσείς διορίσετε ένα σκασμό δημοσίους υπαλλήλους για να βγείτε, αν πληρώνατε με τα λεφτά μας, τα λεφτά του ελληνικού λόγου, τους ψήφους σας, λαδώνατε τους ψηφοφόρους για να τους έχετε να σας φέρουν στις θέσεις αυτές με φωτογραφικά επιδόματα, με χαριστικές διατάξεις, κάνετε το κάτω σε ένα μπουρδέλο, να πάτε να τα βρείτε εσείς. Όχι εμείς. Εμείς δεν θα βάλουμε φωτιές. Όχι. Εμείς θα μείνουμε συνεπείς μαλάκες της ιστορίας. Εδώ θα περιμένουμε να δούμε μέχρι ποιο σημείο θα φτάσει η ανυποληψία σας. Εδώ θα μείνουμε υπομονετικά.